Δεν υπάρχει εύκολο παιχνίδι στην κατηγορία. Κάθε παιχνίδι έχει τη δική του δυσκολία. Παρ' όλα αυτά, είμαι χαρούμενη που καταφέραμε να πάρουμε την νίκη και διατηρήσαμε την έδρα μας αίτητη. Πήρατε, θα λέγαμε, τη ρεβάνς γιατί με το ίδιο σκορ είχατε ιτηθεί στο τουρνουά από την ομάδα του Ηρακλή, αν θυμάσαι. Σωστά, σωστά. Καταφέραμε και ανατρέψαμε το σκορ, παρόλο που προηγηθήκαμε, ισοφάρισαν, αλλά καταφέραμε και πήραμε το παιχνίδι. Λοιπόν, πολλές φορές οι δηλώσεις των κοριτσιών του φιλαθλητικού αλλά και του coach, του Πέτρου Παπαδόπουλου, είναι ότι κοιτάζετε το πρωτάθλημα παιχνίδι το παιχνίδι. Έτσι ακριβώς, όπως είπα και πριν, δεν υπάρχει εύκολο παιχνίδι. Είμαστε μια νεοσύστατη ομάδα με πολλά καινούργια πρόσωπα. Οπότε θέλουμε το χρόνο μας και θέλουμε παιχνίδι με παιχνίδι να παρουσιαζόμαστε καλύτερες, πιο ανταγωνιστικές και να παίρνουμε τα αποτελέσματα που επιθυμούμε. Σε είδαμε σε αρκετές φάσεις μετά από καρφί που έκανες και κέρδισες τον πόντο να βγάζει έναν μεγάλο αναστεναγμό. Χαίρομαι που βοηθάω την ομάδα. Πανηγυρίζω σε όλους τους πόντους, είτε είναι δική μου είτε των συμπαικτριών μου. Και χαίρομαι που καταφέραμε και παίξαμε καλά και πήραμε την νίκη. Είμαστε μια ομάδα ολοκαίνουργια. Τώρα αρχίσαμε σιγά σιγά να δένουμε παιχνίδι με το παιχνίδι σαν ομάδα. Πιστεύω έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο το ότι σταματήσαμε να κάνουμε τα τόσα πολλά λάθη που κάναμε δυστυχώς στα προηγούμενα παιχνίδια. Πιστέψαμε πάρα πολύ σε αυτό το παιχνίδι. Είχαμε πάρα πολύ καλή ψυχολογία. Μελετήσαμε και την ομάδα, εννοείται, πάρα πολύ καλά. Και πιστεύω αυτό έφερε και το αποτέλεσμα. Νομίζω ότι ζήσαμε το παιχνίδι βασικά. Νομίζω ήταν το πρώτο παιχνίδι που ζήσαμε. Πραγματικά το βιώσαμε. Αυτό που παρατήρησα σήμερα ήταν ότι δεν αφήνατε καμία φάση. Δηλαδή τρέχατε σε όλο το γήπεδο να βγάλετε την άμυνα ασχέτως αποτελέσματος. Ναι, ήμασταν 100% συγκεντρωμένες. Θέλαμε πάρα πολύ αυτή τη νίκη. Ιδανικά, εντάξει, θα θέλαμε το τρίποντο, αλλά και το 3-2 μια χαρά. Πού αφιερώνεις τη σημερινή νίκη? Πού την αφιερώνω? Την αφιερώνω στη μικρή μου νηψιά που έχει τα γενέθλιά της σήμερα και γίνεται 3 χρονών. Και αυτή η νίκη είναι για εκείνη, για τη Χρύσα.